Η κουκουβάγια που μάζευε φως. Στο βάθος ενός ήσυχου δάσους, κάτω από ένα ψηλό γερασμένο δέντρο με γέρικα κλαδιά, ζούσε μία κουκουβάγια. Δεν ήταν η πιο δυνατή, ούτε η πιο σοφή, ούτε η πιο γρήγορη. Ήτανε όμως η πιο ήσυχη. Τόσο ήσυχη που ακόμα και τα φύλλα δεν την άκουγαν να πετάει. Η κουκουβάγια είχε ένα μυστικό. Κάθε βράδυ, μόλις έδιε ο ήλιος και απλωνόταν η βελούδινη σκιά της νύχτας, εκείνη ξεκινούσε ένα ταξίδι. Πετούσε πάνω από τα ξέφωτα, τις φωλιές, τα ριάκια, τους θάμνους και τα δέντρα. Όχι για να κυνηγήσει, μα για να μαζέψει φως. Μα όχι φως όπως το ξέρουμε, όχι φως από το φεγγάρι ή τα αστέρια. Μάζευε φως από τα λόγια. Άκουγε τι λένε τα ζώα πριν κοιμηθούν. Ο λαγός ψιθύριζε. «Σε ευχαριστώ, μέρα μου, που με γέμισες τρέξιμο». Η χελώνα έλεγε «Χάρηκα που έφτασα στο λόφο μου». Το αρκουδάκι γουργούριζε «Η μάμα μου με πήρε αγκαλιά 3 φορές σήμερα». Και τότε η κουκουβάγια πλησίαζε σιωπηλά και με τα μαλακά φτερά της άγγιζε τον αέρα γύρω από αυτές τις λέξεις. Κάθε ευχαριστώ, κάθε καλή σκέψη, κάθε μικρή χαρά έλαμπε για λίγες στιγμές και εκείνη τις μάζευε σαν αστερόσκονες στις φτερούγες της. Όταν πια όλοι κοιμώντουσαν και η σιγαλιά τύλιγε το δάσος, η κουκουβάγια επέστρεφε στη φωλιά της, άνοιγε το μικρό της ντουλάπι από φύλλα και φλοιούς και έβαζε μέσα όλα τα φωτεινά που είχε μαζέψει. Ήταν φράσεις, σκέψεις και χαμόγελα που δεν φαίνονταν, αλλά έλαμπαν στην καρδιά. Ένα βράδυ, μία μικρή πηγολαμπίδα την παρατήρησε. «Τι κάνεις?» τη ρώτησε, φωτίζοντας λίγο το πρόσωπό της. «Μαζεύω φως». «Μα κι εγώ φωτίζω. Να βοηθήσω?» Και τότε, μαζί, ξεκίνησαν ένα νυχτερινό παιχνίδι. Η κουκουβάγια μάζευε τις τρυφερές λέξεις και η πηγολαμπίδα της φώτιζε. Έτσι, το σκοτεινό δάσος γέμισε με μικρές, λαμπερές στιγμές που κανείς δεν έβλεπε, αλλά όλοι ένιωθαν. Και από εκείνο το βράδυ, η κουκουβάγια δεν πετούσε πια μόνη της.